Μέχρι και ο George Clooney χαλέταν από τις τεκίλες που έπινε και αποφάσισε να φτιάξει τη δική του. Καζαμίκος. Premium τεκίλα 100% αγάδι. Έχουν δημιουργηθεί ένα σωρό μπράντες που έχουν να προσφέρουν διαφορετικά και αντίστοιχα πράγματα. Gran Coralejo. Παλαιωμένη σε 2 χρόνια. Παλαιωμένη σε βαρέλι για 2 χρόνια. Πατρών. Status symbol σε όλο τον κόσμο η 1942. Δον Χούλιο. Class Azul, νέο απόκτημα της καταναλωτικής κοινωνίας. Σίγουρα την έχεις δει κάπου. Σίγουρα σε κάποιο design ή θα έχει χρησιμοποιηθεί σαν διακοσμητικό design σε ράφια είτε στο σπίτι σε μπαρ. Μην μένεις στο μπουκάλι, ότι και καλά πληρώνεις τα 200+ ευρώ για το μπουκάλι. Το περιεχόμενο του ταξίζει. Εσύ τι τύπος είσαι?